Είναι 1,5 ώρα τη νύχτα, εκεί που δεν περιμέναμε να συμβεί επίθεση, δίναμε ελάχιστες πιθανότητες τώρα πια να γίνει αυτή η πειρατεία. Μας είχαν παραπληροφορήσει, δώσανε στις λιμενικές αρχές της Κύπρου ένα έγγραφο που έλεγε ότι η αποκλεισμένη περιοχή είναι μέχρι 22 μίλια στα ανοιχτά της Γάζας. Δηλαδή, κλείσανε τα χωρικά ύδατα της Γάζας μέχρι τα 22 μίλια. Ήμασταν 100 μίλια από τη Γάζα, 100 μίλια περίπου, 110 από την Κύπρο, 70 από τη Χάιφα, καθώς περνάγαμε πια το Λίβανο και κατεβαίναμε προς τα κάτω. Και εκεί τους είδαμε, ήρθανε από τα πλάγια, από πίσω, στην αρχή είδαμε 3-4, μετά τα είδαμε ότι ήταν 5, μετά τα είδαμε ότι ήταν 7 πλοία πολεμικά του ναυτικού, τα οποία άναψαν προβολείς, πολύ δυνατούς προβολείς. Φανταστείτε ένα γήπεδο ποδοσφαίρου, τέτοιους προβολείς, οι οποίοι τυφλώνανε και άρχισαν να πετάνε φωτοβολίδες ψηλά. Παράλληλα, μας δώσανε τις πρώτες εντολές. Αφού ρωτήσανε ποιοι είστε και που πάτε, μας είπανε ανακόμψτε, γυρίστε και επιστρέψτε πίσω, πάτε σε περιοχή στην οποία διεξάγονται επιχειρήσεις και είναι απειγορευμένοι. Τους είπαμε ότι εμείς πάμε κάτω, η πορεία πρέπει να συνεχιστεί για να παραδώσουμε την ανθρωπιστική βοήθεια. Αυτό που σας είπα τώρα κράτησε 2 ώρες. Εμείς επί 2 ώρες είχαμε μια συνομιλία στην κόψη του ξεραφιού μαζί τους, αλλά συνεχίζαμε να πηγαίνουμε. Αυτοί κάναν κυκλωτικές κινήσεις. Όλα αυτά που σας λέω είναι καταγεγραμμένα σε κάμερες, σε ηχητικά αρχεία, σε δισκέτες, σε CD, τα οποία έχουν το GPS που έχει όλη τη διαδρομή, όλους τους ελιγμούς, τους χρόνους, τις κλίμακες. Συνεπώς, όλα αυτά είναι στοιχεία για να ανοίξει κάποιος λογαριασμός κάποτε με αυτό το κράτος. Όσο πέρναγε η ώρα, οι απειλές γινόντουσαν εντονότερες. Μετά τη δεύτερη απειλή, η απειλή έγινε συγκεκριμένη και είπαν θα σας ανακόψουμε με οποιοδήποτε μέσο, με οποιοδήποτε τρόπο, δεν θα φτάσετε εκεί. Και η τέταρτη απειλή ήταν τελεσίγραφο, ότι θα αρχίσουν οι πυροβολισμοί. Will start shooting. Η πέμπτη απειλή, έχουμε φτάσει πια στις 2 ώρες, το πλοίο πηγαίνει, κατευθύνεται στη Γάζα. Τους λέμε, είστε παράνομοι, εμείς συνεχίζουμε. Και το πλοίο πήγαινε. 7 ταμποφόρ, νύχτα, δύσκολες συνθήκες. Το πλοιαράκι, ένα πλοιαράκι γραφικό θα έλεγα, μεταφέρει τουρίστες από το Ηράκλειο ή από τον Άι Νικόλα στη Σπιναλόγκα απέναντι. Αυτό το πλοιάριο πήγαινε με τους 9 κόμβους του κατευθείαν προς τη Γάζα. Το τελευταίο ultimatum ήταν we are starting shootings, clear. Συνεχίσαμε για άλλο λίγο και αφού πήραμε μια απόφαση, θεωρήσαμε ότι φτάσαμε στα όρια αυτής της αποστολής. Όμως, στο εντωμεταξύ, σε μια κυκλωτική τους κίνηση, επιχείρησαν να ασκήσουν μια απειλή άλλου τύπου εμβολισμού, βύθισης, χτυπήματος του πλοίου, καθώς ένα δικό τους πολεμικό πλοίο ήρθε κατά πάνω μας με αναμένους προβολής και περίπου στα 100 μέτρα όταν μας ήρθαν οι σκηνές του εμβολισμού του προηγούμενου πλοίου στις 30 του Δεκέμβρη, το οποίο μισοβυθίστηκε και πήγε με τις αντλίες του μέχρι την Τύρο του Λιβάνου. Εκείνη τη στιγμή κάναμε τον πρώτο ελιγμό, φύγαμε προς τα αριστερά. Σας λέω και πάλι, το GPS έχει καταγράψει όλους τους ελιγμούς, όλη αυτή την καταδίωξη. Είναι 2 ώρες τουλάχιστον καταδίωξης. Αυτός είναι ο ορισμός. Καταδίωξη με απειλή εξόντωσης ενός πλοιαρίου με ελληνική σημαία, με 12 Έλληνες πολίτες, με πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ας το εκτιμήσουν αυτοί που κυβερνάνε αυτές τις χώρες. Δεν αισθάνεσαι φόβο εκείνη τη στιγμή. Σκέφτεσαι. Δεν αισθάνεσαι φόβο. Κανένας. Όλος ο κόσμος στεκόταν μια χαρά. Ωστόσο, δεν εγκαταλείψεις και τη λογική. Βλέπεις ως που πας και από εκεί και πέρα δεν θελήσαμε να τους κάνουμε ένα δώρο αυτή τη στιγμή, το οποίο θα μπορούσαν να το διαχειριστούν, μια και ελέγχουν και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μια και το σκοτάδι ήταν πυκνό εκείνο το βράδυ, μια και θα μπορούσαν πάλι να μιλήσουν για ατύχημα, όπως μιλήσανε για τον Dignity, ότι έπεσε τον Dignity πάνω τους. Εν πάση περιπτώσει, για να αποφύγουμε μια τραγωδία δυσανάλογα μεγάλη, αν και για τους Παλαιστίνιους αξίζει να τα δώσεις όλα, για αυτούς τους ανθρώπους και για το έγκλημα που γίνεται εκεί. Εν πάση περιπτώσει, για όλους αυτούς τους λόγους, εμείς εκεί εκτιμήσαμε ότι ολοκληρώσαμε τον κύκλο μας. Η πειρατεία ενός κράτους που θέλει να λέγεται κράτος της Μεσογείου και πολιτισμένο κράτος έχει καταδειχθεί. Ας δούμε τι θα κάνουν αυτοί που από εδώ και πέρα θέλουν, δεν θέλουν, πρέπει, δεν πρέπει να εξασφαλίσουν το διεθνές δίκαιο και να εξασφαλίσουν έναν ανθρωπισμό σε αυτόν τον έρημο πλανήτη. Ήρθαν σε επαφή με εμάς και από το κέντρο επιχειρήσεων του ΙΕΝ και μας είπαν ότι βρισκόμαστε σε επαφή με το Υπουργείο Εξωτερικών. Κάποια στιγμή, υπάλληλος του Υπουργείου Εξωτερικών μίλησε μαζί μας και μας είπε ότι θα γινόταν εκείνη την ώρα κάποιο διάβημα κάπου στο Τελ Αβίβ. Βέβαια, οι ώρες
τρέχανε και, όπως καταλαβαίνετε, οι αντιδράσεις αυτές δεν θα μπορούσαν να φέρουν κάποιο αποτέλεσμα. Εάν αναζητούσαμε δηλαδή να βρούμε κάποιον αρμόδιο στο Τελ Αβίβ, αφηνημένος τον Έλληνα πρέσβη εκείνη την ώρα, θα ήταν δύσκολο. Ωστόσο, έχουμε την εντύπωση ότι υπήρχε μια αφύπνιση και μια στήριξη. Όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά και από την Κύπρο. Μας παρακολουθούσαν από την Κύπρο, τα παρακολουθούσαν όλα. Τα έχουν όλα καταγεγραμμένα. Πώς έγινε η απόπειρα εμβολισμού μας, πώς έγιναν όλοι οι ελιγμοί, τι γινόταν εκείνες τις 2, αλλά με τα πριν και τα μετά, περίπου 3,5 με 4 ώρες ως την απεμπλοκή. Θα κοιτάξουμε το συντομότερο, με ένα καλύτερο πλοιάριο, να ξαναπάμε. Θα βάλουμε πάλι ό,τι μπορούμε από υλικό. Τώρα θα είναι συνθήκες πολέμου, θα είναι συνθήκες εκεχηρίας, δεν το γνωρίζουμε. Εμείς όμως να την ξεπεράσουμε αυτή την δίωδο, την οποία την ανοίξαμε, δίωδος είναι, για να συνδεθεί η Παλαιστίνη με τον κόσμο που αυτοαποκαλείται ελεύθερος. Το εγχείρημα βέβαια γίνεται και με ένα δεύτερο σκοπό. Εκτός από αυτά τα συμβολικά πλοία, τα οποία μεταφέρουν συμβολική βοήθεια στους ανθρώπους εκεί, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια υποδομή, η οποία είναι μια πολιτική, οικονομική υποδομή, όχι δική μας, δεν ενδιαφερόμαστε για τα οικονομικά, αλλά για να μπορεί να μπει ένα πλοίο γραμμής, το οποίο να συνδέει την Κύπρο, η Κύπρος έχει δεσμούς με τον αραβικό κόσμο, να συνδέει την Κύπρο, είναι η πιο κοντινή χώρα της Ευρώπης, με την Παλαιστίνη. Η Γάζα είναι το λιμάνι της Παλαιστίνης. Όπως ξέρετε, τους έχουν ανθρώπους, τους έχουν πέρα προς την Υπεριορδανία, δεν έχουν δυνατότητες οι άνθρωποι